Είναι μια πολιτική κανιβαλική, αφού επιβάλλει φόρους ακόμη και σε αυτούς που ζουν σε απόλυτη φτώχεια, ενώ κατεβάζει ακόμη περισσότερο τους φόρους στο μεγάλο κεφάλαιο. Φτάνει πια να διαγραφεί το χρέος και όχι η ζωή μας. Δεν χρωστάμε, δεν πληρώνουμε. Όπως και με τα χαράτσια στο λογαριασμό της ΔΕΗ, να οργανώσουμε και εδώ την πολιτική ανυπακοή. Μέσα από τα σωματεία και τις πρωτοβουλίες κατοίκων να αρνηθούμε αυτή τη νέα τροπή του πενιχρόπια εισοδήματός μας. Απαιτούμε την άμεση κατάργηση του φοροληπτικού νόμου, την αύξηση του αφορολόγητου, τη φορολόγηση του μεγάλου κεφαλαίου, αυξήσεις σε μισθούς και συντάξεις. Απαιτούμε την κατάργηση του ΦΠΑ στα είδη κλατιάς λαϊκής κατανάλωσης. Απαιτούμε την κατάργηση όλων των χαρατσιών. Όλοι μαζί μπορούμε να νικήσουμε.